Σελίδα 563, ψαλμός 105, ψαλμός ρο. Σελίδα 563. Ο Λόγος του Θεού λέει, αδελφοί, και νομίζω πως αν αδελφοί η σχέση μας με τον Κύριο είναι αυτή που πρέπει να είναι, τα υπόλοιπα θα έρθουν μόνα τους. Και η αγάπη προς τα αδέλφια όλα θα έρθει μόνη της και η αποδοχή. Αδελφοί, εδώ πέρα ο κόσμος μιλάει για συμπερίληψη και σου λέει να συμπεριλάβουμε όλους, και τους ΛΟΑΤΚΙ και τους μπλα μπλα μπλα, όλους αυτούς, όλους μαζί να είμαστε, γιατί έτσι λέει η αγάπη. Και εμείς βέβαια αγαπάμε όλους, βέβαια, και όλους τους ανθρώπους αγαπάμε, αλλά δεν πρέπει να αγαπήσω πρώτα τον αδελφό μου? Άμα δεν αγαπήσω τον αδελφό μου πρώτα, τι περιμένω να αγαπήσω, αδελφοί? Τον ανώνυμο πλησίον? Από πού και σου? Εδώ δεν αγαπάς τα σπλάχνα σου. Δεν αγαπάς αυτόν ο οποίος έχει πορεία για τον ουρανό. Και αντί να τον βοηθάμε και να κρύβουμε τις παγίδες, να βγάζουμε τις πέτρες από το πόδι του, πρέπει να κοιτάζουμε πού πάει να πατήσει ο αδελφός. Μην πάει και μπει σε καμιά τρύπα και σπάσει το πόδι του. Μην πάει και χτυπήσει καμιά πέτρα. Και να προλαβαίνουμε να βγάζουμε τα σκάνδαλα από μπροστά από το βήμα των αδελφών. Δηλαδή να το κάνουμε αυτό, λέει, προσέξτε, το έργο σας να είναι να μην βάλετε σε κανέναν πρόσκομα, λέει ο Λόγος του Θεού. Πρόσκομα. Και δεν το κάνουμε αυτό, εμείς βάζουμε συνέχεια τρικλοποδιά ένας στον άλλον. Τρικλοποδιές. Ο ένας στον άλλον. Μην γίνεται, αδελφοί αγαπητοί, αν και δεν νομίζω πως είναι πολύ διαδεδομένο αυτό, αλλά πρέπει να προσέξουμε, αδελφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και όλα ξεκινάνε, αδελφοί, από το πόσο κοντά στη ζωή μας, αδελφοί, βρίσκεται ο Χριστός. Από το πόσο κοντά είμαστε στο πρόσωπο του Κυρίου. Ψαλμός ρο. Δοξολογείτε τον Κύριον, επικαλείστε το όνομα Αυτού, κάμετε γνωστά εν της λαής τα έργα Αυτού. Ψάλετε εις Αυτόν, ψαλμοδείτε εις Αυτόν, λαλείτε περί πάντων των θαυμασίων Αυτού. Καυχάστε εις το Άγιον Αυτού όνομα, ας εφραίνεται η καρδία των εξητούντων των Κύριων. Ζητείτε τον Κύριον και την δύναμη Αυτού. Εξητείτε το πρόσωπον Αυτού διαπαντός. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Θεό, αδελφοί. Και νομίζω, αδελφοί, πως όλοι μας κατά καιρούς χάνουμε την μπάλα, αδελφοί. Στην πραγματικότητα, δηλαδή, εστιάζουμε σε λάθος πράγματα. Και έρχεται ο Θεός και σου λέει, παιδί μου, εγώ είμαι πλούσιος. Το χρυσάφι, το ασίμι, είναι του Κυρίου, είναι όλη η γη. Και έρχεται ο Θεός και σου λέει, παιδί μου, θέλω να εξητήσεις το πρόσωπό μου. Και αντί να εξητήσουμε το πρόσωπο του Κυρίου, αδελφοί, την παρουσία, γιατί τι σημαίνει το πρόσωπο του Κυρίου? Το λέει πολύ συχνά ο Κύριος. Δηλαδή, λέει, ας πούμε, που είναι στο 38 ψαλμό, Τέλος πάντων, θα σας το πω απ' έξω τώρα, να μην το ψάχνω. Λέει ο Λόγος του Θεού ότι αυτή είναι η γενιά, αφού λέει για πολύ ωραία πράγματα, για ωραίες απολαβές από τον Θεό, ότι θα γίνει ευλογία στη ζωή των αδελφών, των παιδιών του Θεού που ζητάνε το πρόσωπο του Κυρίου. Αυτή είναι, λέει, η γενεά των εξητούντων τον Θεό. Καρποφορία, αδελφοί, δεν μπορεί να έρθει ζητώντας τον καρπό χωρίς το δέντρο που φέρει τον καρπό. Δεν μπορούμε να ζητάμε, αδελφοί, το δώρο του Θεού, αλλά όχι τον δωρητή. Και αν έχουμε τον Θεό μαζί μας, αδελφοί, και αν η ζωή μας είναι γεμάτη από Χριστό, και αν δεν αμελούμε να πηγαίνουμε στον τόπο της συναντήσεώς μας, να τον συναντούμε εκεί που συχνάζει ο Κύριος. Άμα θέλουμε να βρούμε τον τάδε μάστορα, θέλω έναν υδραυλικό να μου φτιάξει το θερμοσύφωνα. Πού θα πάω να τον βρω? Τον πρώτο τηλέφωνο σηκώνει. Πού θα πάω? Θα πάω εκεί που συχνάζει, αφού ξέρω που συχνάζει. Ξέρω ότι σε κάθε 7 η ώρα πηγαίνει στο καφενείο. Δεν θα πάω στο κέντρο να τον βρω. Αυτό ξέρω να τον βρω, Το μάστορα ξέρω να τον βρω. Τον Κύριο, πού θα τον βρω? Τούτο το γένος δεν εξέρχεται, αδελφοί μου, η μύδια προσευχή και νηστείας. Και βέβαια η προσευχή, το να ανέβεις στο όρος, να
οδηπορήσεις, να φτάσεις εκεί. Μπορεί να μην είναι τα βήματά μας υλικά, με αυτά τα πόδια εδώ, αδελφοί. Μπορεί να μην χρειάζεται να κάνουμε σαρκική οδηπορία, αλλά η διαδικασία μέχρι να φτάσουμε εις το όρος, εκεί που είναι το θυσιαστήριο στημένο, αδελφοί, ή να το ανοικοδομήσουμε για να προσφέρουμε τα σώματά μας, αδελφοί, όπως λέει ο Λόγος του Θεού, θυσία ζώσαν, ευάρεση στο Θεό, τη λογική μας λατρεία, τη θυσία μας, να θυσιάσουμε στον Κύριο τον καρπό των χειλαίων μας, να τον εξητήσουμε, να του πούμε, Κύριε, ήρθα να σε συναντήσω. Μα έχετε ο Λόγος του Θεού, αδελφοί. Έχετε ο Λόγος του Θεού και λέει κάτι. Λοιπόν, με συγχωρέσετε να ψάξω λίγο να το βρω. Σε δοξάζουμε, Κύριε Θεέ. Λέει ο Χριστός, αδελφοί, στην Εκκλησία, ασμασμάτων. Αφού λέει ο Χριστός, ο νυμφίος προς την νύφη, πόσο ωραία είναι η νύφη, λέει κάτι. «Ω περιστερά μου, ή τις είσαι εν τες σχισμές του βράχου». Οι σχισμές του βράχου, αδελφοί, είναι οι πληγές του Χριστού. Είναι το αίμα του Ιησού Χριστού. «Εν τες αποκρύφεις των κρυμνών, δείξον μου την όψη σου, κάμε με να ακούσω τη φωνή σου. Διότι η φωνή σου είναι γλυκία και η όψη σου ωραία». Τι μας λέει αυτό, αδελφοί? Ότι από εμάς εξαρτώνται όλα. Μα θα μου πεις, δεν είναι συν Θεό όλα? Ναι, αδελφοί, αλλά ο Θεός είναι πάντα εκεί. Ο Θεός είναι πάντα εκεί. Δεν πρόκειται να μας προδώσει ποτέ ο Θεός. Ακόμα και τον Άσο το γιο, αδελφοί, όπου γύρισε από τα γουρούνια, όπου όλα τα παράτησε, την περιουσία του πατρός την έφαγε, την καταξόδεψε, ζώντας με πόρνες, ζώντας μέσα στην αμαρτία, και στο τέλος απέμεινε να τρώει ξυλοκέρατα, δηλαδή από μια τροφή η οποία σου διαλύει το στομάχι, από αυτά που τρώνε τα γουρούνια. Μα δεν είναι γεννημένος ο άνθρωπος για να τρώει τροφή γουρουνιών, αδελφοί. Ο άνθρωπος είναι γεννημένος για να πίνει γαλατάκι, να τρώει τροφή η οποία είναι ευλογημένη από το στόμα του Κυρίου. Δεν ζει ο άνθρωπος με άρτων μόνον, αλλά με πάντα λόγων εξερχόμενων εκ του στόματος του Θεού. Δεν είναι φτιαγμένος ο άνθρωπος για να ζει με ξυλοκέρατα, αλλά με το λόγο του Θεού, αδελφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και ακόμα όμως και τον Άσο το γιο, ο οποίος βρωμούσε γουρουνίλα από 2 μίλια, καμία φορά που έχει μαΐστρο, αν έχει έτσι λίγο βορειαδάκι, άμα περάσει από το τεμπλόνι, εκεί πέρα είναι ένα γουρουνάδικο, είναι ένα εκτροφείο γουρουνιών. Άμα περάσεις, δεν μπορεί να περάσεις. Άμα έχεις και ανοιχτό το παράθυρο λίγο, δεν περνάς από εκεί πέρα. Βρωμάει. Γουρουνίλα. Κι όμως, αδελφοί, ο Χριστός, ο πατρικός Θεός, ο Πατέρας μας, έπεσε, λέει, κατέπεσε εις τον τράχυλο αυτού, λέει, τον αγκάλιασε, τον έσφυγε. Παιδί μου, πόσο σε αγαπώ. Μα αυτή η μυρωδιά δεν την λογαριάζω. Δεν την λογαριάζω τη μυρωδιά αυτή. Ένας αδελφός, λέγαμε πώς γνωρίσαμε τις γυναίκες μας, λέγανε με οι αδελφοί, ξέρω εγώ, και ένας αδελφός έλεγε το εξής. Εγώ, λέει, έπαθα την πλάκα μου με τη μυρωδιά της γυναίκας μου. Την μύρισα και μέσα στην καρδιά μου πήρα μια βεβαιότητα. Θα μου πεις, αυτό είναι? Εντάξει, αυτό είναι. Και ο Θεός, αδελφοί, παραβλέπει τις κακές μυρωδιές. Παραβλέπει την αμαρτία. Και προσέξτε, αδελφοί, έρχεται ο Λόγος του Θεού και λέει το εξής. Στην παλιά εποχή, στην παλιά Διαθήκη, ήταν ο ναός. Η παρουσία του Θεού περιοριζόταν στο ναό του Σολομώντος. Ο Δαβίδ το έβαλε ο Θεός στην καρδία να φτιάξει το ναό. Όμως δεν κατάφερε ο Δαβίδ να φτιάξει το ναό και αυτή η αποστολή την έδωσε σκητάλη στο γιο του τον Σολομώντα. Και ο Σολομώντας, αδελφοί, έφτιαξε το ναό. Και θέλω πριν από όλα να σας πω, αδελφοί, ότι σήμερα
δεν υπάρχει ναός του Σολομώντος. Σήμερα εμείς είμαστε ο ναός του Σολομώντος. Εμείς είμαστε ο ναός του Θεού. Δεν εξέβρετε ότι εσείς είστε ναός του Θεού εάν το Πνεύμα το Άγιο κατοικεί εν ημίν? Το ξέρουμε? Δεν ξέρουμε ότι εμείς είμαστε οίκος Θεού, κατοικητήριο Θεού? Δεν ξέρουμε ότι το Άγιο Πνεύμα μπαίνει μέσα μας και ζει και κατοικεί ο Θεός μέσα μας? Το ξέρουμε. Ποιος είναι ο ναός σήμερα? Εγώ και εσύ. Εσείς και εγώ. Αμήν αδελφοί. Να το έχουμε στο μυαλό μας αυτό. Διαβάζοντας όλα αυτά τα πράγματα για τον ναό του Σολομώντος. Ωραία. Τελείωσε λοιπόν ο ναός, αδελφοί, και έρχεται τώρα ο Σολομών να κάνει μια προσευχή. Και λέει, Κύριε, εγώ έφτιαξα αυτόν τον οίκο, αλλά μήπως αλήθεια μπορώ εγώ μέσα σε 4 ντουβάρια να σε εγκυβωτήσω και να σε περιορίσω? Στην πραγματικότητα, αυτός ο οίκος είναι μόνο για να ερχόμαστε να θυσιάζουμε. Και τα σώματά μας, αδελφοί, είναι φτιαγμένα για να τα παραστήσουμε θυσία ζώος ανεβάριστον και αγία, που είναι η λογική μας λατρεία. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και τώρα λέει, Κύριε, καθώς τελείωσε ο ναός και τον βλέπανε μπροστά τους έτοιμο, ωραίο, μεγαλοπρεπή, τώρα, Κύριε, σε παρακαλούμε, λέει, Θεέ μας, όταν αμαρτήσει ο άνθρωπος στον πλησίον αυτού και ο ουρανός κλειστεί και δεν γίνεται βροχή, διότι αμάρτησαν εις εσένα, αν προσευχηθώσει προς τον τόπο τούτο και δοξάσω στο όνομά σου και επιστρέψουν από των αμαρτιών αυτών, αφού ταπεινώσεις αυτούς, τότε εσύ, λέει, επάκουσον εκ του ουρανού και συγχώρησου την αμαρτία των δούλων σου και του λαού σου Ισραήλ, διδάξας αυτούς την οδόν την αγαθήν, εις την οποία πρέπει να περιπατώσει, και δώσ' βροχήν επί τη γη σου, αν δεν βρέχει και αν υπάρχει ξηρασία κλπ. Και λέει, αδελφοί, ο Σολομώντας, όταν αμαρτήσουν σε σένα, διότι ουδής άνθρωπος είναι αμάρτητος, λέει στο 36 εδάφιο, 423 σελίδα, αν οργιστείς κατά αυτόν και παραδώσεις αυτούς έπρεπε του εχθρού και εχμαλωτιστέ φέρωσιν αυτούς εχμαλώτους στην γη την μακράν και ή πλησίον και έλθωσιν εις αυτούς εν τη γη όπου εφέρθησαν εχμάλωτοι και επιστρέψωσι και δεηθώσει προς την γη της εχμαλωσίας αυτών λέγοντες ημάρτωμεν, ηνομήσαμεν και ειδικήσαμεν και επιστρέψωσι προς εξ όλης της καρδίας αυτών και εξ όλης της ψυχής αυτών εν τη γη της εχμαλωσίας αυτών όπου εφέρθησαν εχμάλωτοι και προσευχηθώσιν προς τη γη αυτών την οποία έδωκες εις τους πατέρες αυτών και την πόλη και προς τον ναό και όλα αυτά που λέει παρακάτω, αδελφοί, τότε σε παρακαλούμε, λέει, να επακούσεις, επάκουσον εκ του ουρανού, εκ του τόπου της κατοικήσεώς σου. Μα δεν είναι ο τόπος της κατοικήσεώς σου ο ναός του Σολομώντος? Βαθιά στην καρδιά του ο Σολομώντας ξέρει, αδελφοί αγαπητοί, ότι ο ουρανός των ουρανών δεν μπορούν να χωρέσουν τον Θεό. Θα τον χωρέσουν 4 ντουβάρια? Και πάνω σε αυτό, αδελφοί, σκεφτούμε ένα ωραίο που ακούσαμε στη Σύνοδο, αυτός ο Νίκος από τη Βέρεια μίλησε για αυτό το εδάφιο που είπε «Ω βάθος σοφίας, ανεξερεύνηται η οδή του Κυρίου». Αλλού λέει ο λόγος του Θεού, ποιος, λέει, θα γίνει σύμβουλος του Θεού? Και καμία φορά εμείς νομίζουμε πως τα μάθαμε όλα. Και έλεγε ο αδελφός ο Νίκος, αλφή, ας μένουμε και λίγο, ας κρατάμε και λίγο πισινή, ας μένουμε κανένα 2 βήματα πίσω. Δεν τα ξέρουμε όλα. Ο Θεός έχει βάθος σοφίας. Είναι αναξερεύνητες οι οδοί του και αλήθεια πραγματικά, αδελφοί. Καμία φορά εμείς μπερδεύουμε τη σκέψη μας, παθαίνουμε κράμπες στο μυαλό μας, αδελφοί αγαπητοί, όταν προσπαθούμε να εξερευνήσουμε και να καταλάβουμε πράγματα τα οποία για το Θεό είναι πάρα πολύ αυτονόητα. Την τριαδικότητα του Θεού. Το μυαλό μας παθαίνει κράμπες. Άμα πάμε να σας πω κάτι πιο απλό από την τριαδικότητα. Πάμε να συζητήσουμε για τον προορισμό, για την προγνώριση του Κυρίου, για τον προορισμό και παθαίνουμε, αδελφοί, κλονισμό στο μυαλό μας. Ποιος μπορεί να τα καταλάβει αυτά, αδελφοί? Έρχεται ο Θεός και σου λέει, παιδί μου, δεν μπορείς να τα καταφέρεις όλα.
Και ευχαριστούμε πάρα πολύ το Θεό, αδελφοί αγαπητοί. Λέει λοιπόν ο Θεός, τότε λέει, επάκουσον εκ του ουρανού, εκ του τόπου της κατοικήσεώς σου, της προσευχής αυτών και της δεήσεως αυτών, και κάμε το δίκαιον αυτών και συγχώρησον εις τον λαό σου τον αμαρτήσαντα είσαι. Θέλουμε να μας συγχωρεί ο Κύριος, αδελφοί. Αλλά υπάρχει όμως κάτι. Υπάρχει στο 5ο κεφάλαιο. Έχει το κεφάλαιο, αδελφοί. Γνωστά πράγματα, τα μάθαμε στο κατηχητικό αυτά ή στο σχολείο, στο δημοτικό τα μάθαμε. Το Πάτερ ημών, Πάτερ ημών εν της ουρανής, καταρχάς, δεν ξεκινάει με τη φράση «πατέρα μου». Άκουσα τώρα πρόσφατα ένα κήρυγμα που λέει «Ο Θεός δεν λέει πατέρα μας, λέει πατέρα μου», γιατί και καλά να δώσουμε έμφαση στο ότι είναι δικός μου Θεός. Ναι, παιδί μου, εντάξει, δικός σου είναι ο Θεός. Αλλά η φράση και η προσευχή ξεκινάει πατέρα μας, όχι πατέρα μου. Πρέπει να καταλάβεις ότι δεν είναι μόνο δικός σου πατέρας ο Θεός. Και δεν είσαι εσύ ο καλύτερος από όλους. Δεν είσαι εσύ κάποιος ιδιαίτερος, κάποιος ας πούμε αναντικατάστατος που ο Θεός ξαφνικά νιώθει μια τέτοια υποχρέωση απέναντί σου που μόνο εσένα έχει. Ποιος τώρα, ο τάδε, το καλύτερο παιδί μου. Αρφός ο Σωτήρης, γελώντας βέβαια, έτσι παίζοντας ας πούμε, μου λέει τώρα που θα πας στην Κέρκυρα να δώσεις ένα φιλί στο καλύτερο εγγόνι σου. Ποιο το καλύτερο εγγόνι, το καλύτερο εγγόνι του κόσμου, δεν υπάρχει άλλο εγγόνι. Αυτός έχει τρελαθεί τώρα με τον Γκονάκη, με το Σωτήρη, έχει πάρει και το όνομά του και τον βλέπει. Βεβαίως καταλαβαίνουμε ότι δίνει και μια υπερβολή, αλλά το εννοεί, καλό παιδί που είναι. Δεν είμαστε οι καλύτεροι, αδελφοί. Ας το καταλάβουμε, ας το χωνέψουμε. Είμαστε εντάξει, είμαστε παιδιά του Θεού, έχουμε την αξία μας, όλοι μας, αλλά δεν έχουμε μεγαλύτερη αξία από τον διπλανό μας. Ακόμα και ο διπλανός μας, ανθρωπίνος, έχει χαμηλότερη, ας πούμε, θέση μέσα στα ανθρώπινα κριτήρια. Μπορεί να είναι πιο ταπεινός, πιο χαμηλή δουλειά, μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, πιο φτωχός, αλλά στα μάτια του Θεού μπορεί να είναι πιο ευλογημένος, αδελφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Λοιπόν, λέει λοιπόν το εξής. Πρώτα απ' όλα, αδελφοί, λέει, όταν προσεύχεσαι, ήλθε στο ταμείο σου. Το ταμείο μας, καμία φορά νομίζουμε πως πρέπει να πάμε σε κάνα υπόγειο, σε κάνα μπουντρούμι, να κλειστούμε μέσα, να μην μας βλέπει. Το ταμείο μας, αδελφοί, είναι οπουδήποτε και αν βρισκόμαστε, όταν είμαστε μόνοι μας. Βεβαίως είναι και η ώρα που θα μπούμε στο δωμάτιό μας, θα κλείσουμε την πόρτα μας, θα γονατίσουμε είτε εκεί στο κρεβάτι μας, είτε σε μια καρέκλα, σε μια πολυθρόνα, θα γονατίσουμε, να εξητήσουμε το πρόσωπο του Κυρίου, στο ταμείο μας. Αλλά το ταμείο μας, αδελφοί, είναι για τις νοικοκυρές, είναι και εκεί που πλένουν τα πιάτα. Για μένα είναι εκεί που οδηγάω και πηγαίνω από δουλειά σε δουλειά. Εκεί είναι το ταμείο μου. Είμαι μόνος μου στο αυτοκίνητο ή στη μηχανή και ξέρετε, εκεί δεν σταματάω να βγάλω το κράνος. Προσεύχομαι με το κράνος. Έτσι. Ο Θεός δεν κολλάει σε τέτοια, αδελφοί. Ο Θεός αυτό που θέλει, παιδί μου, λέει, περιστερά μου. Αγαπάω να ακούω τη φωνή σου. Πότε θα έρθεις να σε συναντήσω. Πότε θα έρθεις να ακούσω τη φωνή σου. Πότε θα πάμε να του πούμε, Κύριε, σ' αγαπάω. Είναι ο αραβωνιαστικός μας, αδελφοί, το ξέρετε, έτσι δεν είναι. Ο Παύλος λέει, σας αραβώνησα με άνδρα, με τέλειο. Λέει, το Πνεύμα το Άγιο που μας έδωσε ο Θεός είναι ο αραβών της κληρονομιάς μας. Και θα έρθει και η ώρα βέβαια που θα γίνει και ο γάμος. Και νομίζω, αδελφοί, ότι χρειάζεται λιγάκι να χαμηλώσουμε. Αφού ο Κώστας από τον πύργο λέει χαμηλές πτήσεις, αδελφοί, χαμηλές πτήσεις. Μην παίρνουν τα μυαλά μας αέρα. Μην νομίζουμε ότι είμαστε κάποιοι ανώτεροι από τους άλλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Θεό. Και στο κάτω-κάτω, αδελφοί, έχετε και μας λέει, όταν προσευχόσαστε, μη βατολογήσετε όσοι εθνικοί, διότι νομίζουσι ότι με την πολυλογία αυτών θέλουν συνεισακουστεί, μη ομοιωθείτε λοιπόν με αυτούς, διότι εξέβη ο πατήρ σας, τίνον έχετε χρίαν, πριν σεις ζητήσετε παρά αυτού. Δεν τα ξέρει ο Θεός, αδελφοί. Τα ξέρει. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να το πούμε. Αλλά ξέρετε, μην κολλάει η βελόνα, αδελφοί, στην προσευχή μας. Κύριε, το έτοιμά μου, Κύριε, το έτοιμά μου, το έτοιμά μου, το έτοιμά μου, το έτοιμά μου.
Ξέρετε, υπάρχουν κάποιες θρησκείες στις οποίες θεωρείται προσβολή να ζητάς για τον εαυτό σου. Δηλαδή θεωρείται μηδαμινό, θεωρείται τυποτένιο να ζητάς για τον εαυτό σου. Αλλά πρέπει να ζητάς για τους άλλους μόνο. Θα μου πεις αυτό είναι σωστό? Όχι, δεν είναι σωστό. Με την έννοια ότι ο Λόγος του Θεού λέει όλα σας τα ζητήματα να γίνονται γνωστά στο Θεό δια της προσευχής, για της δεήσεως και να ευχαριστείτε τον Θεό ότι τα έχετε ήδη λάβει. Έτσι λέει ο Λόγος του Θεού. Τώρα κατά πόσο αυτό θα μπορέσουμε να το ζήσουμε, αδελφοί, και να το κάνουμε στη ζωή μας πράξη, αυτό είναι άλλο πράγμα. Αυτό που θέλω λοιπόν να πω, αδελφοί, είναι ότι εξεύρει ο πατήρ σας τίνον έχετε χρίαν πριν ακόμα εσείς ζητήσετε από Αυτόν. Ευχαριστούμε τον Θεό. Γι' αυτό, αδελφοί, λέει στο 4 εδάφιο, ζητείτε τον Κύριον και τη δύναμη αυτού. Εκζητείτε το πρόσωπον αυτού διαπαντός. Τον Θεόν ουδείς είδε πόποτε. Πώς θα ζητήσουμε το πρόσωπό σου, Κύριε? Στα εβραϊκά η λέξη πρόσωπο είναι συνυφασμένη με την παρουσία. Γιατί και οι Εβραίοι προφανώς τον ίδιο Θεό λατρεύανε, τον αόρατο Θεό, αυτόν τον οποίο λέει εσείς δεν είδατε, αυτόν λατρεύετε, αυτόν αγαπάτε, και αυτό έχει μεγαλύτερη λέει, αξία στα μάτια του Θεού. Και όταν λέει εξητάτε το πρόσωπο του Θεού, αυτό σημαίνει ότι εξητούμε την παρουσία του Θεού, αδελφοί. Και νομίζω ότι μέσα στην παρουσία του Θεού, πώς λέει, στην παρουσία σου, πώς λέει εκεί πέρα ο ύμνος, όλα αλλάζουν. Στην παρουσία σου όλα αλλάζουν. Είναι ευφροσύνη και ευλογία η παρουσία του Θεού, αδελφοί. Και μετά λέμε, τι να κάνω, αδελφέ, για να το ένα και το άλλο. Δεν χρειάζεται και να κάνεις και πολλά πράγματα. Θα τα κάνει όλα ο Θεός μετά. Η παρουσία του Θεού θα τα κάνει, αδελφοί. Και θα ερχόμαστε στην παρουσία του Θεού και όλα, αδελφοί, αγαπητοί, μετά αποκτούν νόημα. Και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τώρα, τι μπορούμε να κάνουμε, αδελφοί, αγαπητοί? Πώς μπορούμε να εξητήσουμε το πρόσωπο του Κυρίου? Το πρόσωπο του Κυρίου θα το εξητήσουμε με κάποιους τρόπους. Πρώτα απ' όλα, αδελφοί, όπως είπαμε, στην προσευχή μας, ο καθένας στη δικιά μας προσευχή. Πρέπει όμως να έχω προσευχή. Πρέπει να έχω προσευχή. Πρέπει να έχω μια συγκεκριμένη, ας πούμε, στιγμή, ώρα, δεν βάζουμε νόμους, ούτε θα σας πούμε, καθίστε, αδελφοί, μία ώρα στην προσευχή. Καθίστε 5 λεπτά. Μπορεί να είναι 5 λεπτά ποιοτικά. Να βαθύνετε, να εισχωρήσετε μέσα στο πνεύμα του Κυρίου. Καλύτερα μία ώρα, έτσι. Δεν λέω 5 λεπτά. Προτείνουμε πιο πολύ ώρα. Γιατί καμιά φορά λέμε, ερχόμαστε στην εκκλησία και λέμε, πού είναι η παρουσία του Θεού? Γιατί δεν μας μιλάει ο Θεός? Γιατί δεν έχετε η παρουσία του Κυρίου να... Γιατί είμαστε απροπόνητοι, αδελφοί, γι' αυτό. Έλεγε ο Προκόπης, μια ομάδα απροπόνητη, άμα τη βάλεις να παίξει μπάλα την Κυριακή, θα πάθουν όλοι οι κράμπες, θα πάθουν όλοι οι διαστρέμματα, θα τραυματιστούν όλοι. Τι να βάλεις μια απροπόνητη ομάδα, να την κάνεις τι? Σιγά σιγά, ελαφρύ τρεξιματάκι. Ελαφρύ τρεξιματάκι. Να ζεσταθούν οι μύες, να αρχίσουμε να συνηθίζουμε, μετά λίγο πιο πολύ, όπως τα αυτονόητα, αδελφοί. Η προσευχή, λοιπόν, πρέπει να επιμεληθούμε το ταμείο μας και αυτό είναι προσωπική ευθύνη του καθενός μας. Προσωπική μου ευθύνη. Το να σας λέω πολλά λόγια, εντάξει, όλοι μπορούμε να πούμε πολλά λόγια από εδώ πάνω, εντάξει, ωραία. Είπαμε πολλά λόγια, χαίρο πολύ, χαιρόπουλος. Το θέμα είναι εγώ τώρα που θα πάω στο σπίτι μου, θα βρω το βράδυ μισή ώρα να γονατίσω και να παραμείνω στην παρουσία του Κυρίου. Και ξέρετε, όταν είμαστε μόνοι μας, εγώ και ο Κύριος και 4 στίχοι δίπλα μου, γύρω μου, εκεί πέρα, αδελφοί, μπορώ να αφοσιωθώ και να αφιερωθώ και να συγκεντρωθώ πιο εύκολα. Εκεί πέρα γίνονται πολύ ουσιώδεις προσευχές. Εκεί πέρα δεν φοβάσαι μη σε ακούσει ο αδελφός ότι έκανες κάποιο λάθος. Του τα λες όλα το Κύριο, του τα λέμε όλα. Του τα λέμε όλα το Κύριο. Κύριε, αυτό πάλι έκανα. Πάλι τα ίδια. Ένας αδελφός, όταν τελείωσε η σύνοδος και κατεβήκαμε κάτω και ήμασταν έτοιμοι να φύγουμε, με έρχεται κοντά μου, πέφτει πάνω μου και βάζει τα κλάματα. Πόσα συγγνώμη σου χρωστάω, αδελφέ μου, λέει. Πόσα συγγνώμη σου χρωστάω. Και έβαλε τα κλάματα. Έβαλε και εγώ λίγο τα κλάματα και του λέω, αδελφέ, εσύ χρωστάς σε μένα και εγώ σε σένα. Ναι, εντάξει. Αλλά όλοι μας χρωστάμε στον Κύριο. Πολλά συγγνώμη. Όλοι μας ανάξιοι και αχροί άνθρωποι είμαστε.
Όλους μας, αν μας ρωτήσει ο Κύριος 10 ερωτήσεις, πώς θα μας πιάσει? Μου λέτε, σας παρακαλώ. Θα μας πιάσει 10 πράγματα, αδελφοί. 10 θα μας πιάσει, θα μας ρωτήσει, 11 θα μας πιάσει, αδελφοί. Γιατί πολλές φορές αμαρτάνουμε διπλά, σε πολλά επίπεδα. Ναι. Άρα λοιπόν, προσευχή στο ταμείο, εκεί που νιώθω άνετα, να μιλήσω στον Θεό, να του πω τα λάθη μου, να λάβω έλεος, να νιώσω το βάρος, τα σακιά της αμαρτίας που κουβαλάω και τα κουβαλάω και τα κουβαλάω, να νιώσω να μου φεύγει αυτό το βάρος από την ψυχούλα μου. Λέει ο Δαβίδ, η αμαρτία μου υπερευάρινε εις εμέ. Βαρύ φορτίο η αμαρτία, αδελφοί. Όλη την ημέρα λέει περιπατώ σκυθροπός. Γιατί είσαι σκυθροπός, αδελφέ? Γιατί είναι σκυθροπό το πρόσωπο του δούλου του Θεού? Γιατί είναι πρόσωπο του πιστού ανθρώπου? Δεν έχεις πίστη, αδελφέ? Γιατί είσαι σκυθροπός? Είμαστε σκυθροποί, αδελφοί, γιατί κατάφερε η αμαρτία να μας καταβαρύνει. Γιατί αμαρτήσαμε στον Θεό. Και εκεί στην προσευχή στο ταμείο μας δεν θα ντραπούμε να τα πούμε όλα του Κυρίου. Υπάρχει βέβαια και η προσευχή, η οποία είναι, ανεβαίνουμε λίγο επίπεδο, μάλλον ανεβαίνουμε ζώνη επιρροής, είναι οικογενειακή, το οικογενειακό θυσιαστήριο. Οι πατεράδες και οι μανάδες έχουν την υποχρέωση να μαζεύουν την οικογένεια σε οικογενειακή προσευχή. Μα θα μου πεις, αδελφέ, δεν έχουμε χρόνο να φάμε. Άστο τώρα, εντάξει. Ναι, πράγματι. Πήγαινε, πες το αυτό, σε μια οικογένεια που έχει 5 παιδιά ή ξέρω, εντάξει. Αλλά θα βρεις 5 λεπτά, θα στριμώξεις 5 λεπτά να τα βρεις. Αν είσαι σοφός πατέρας, σοφή μητέρα, θα βρεις 5 λεπτά να στριμώξεις, να πεις στα παιδιά σου, ελάτε εδώ τώρα, δεν κάνει κανείς τίποτα, ας τα μπογιές εκεί, ας το κινητό, ελάτε εδώ όπως είμαστε. Ούτε καν μη γονατίσετε, αν θέλετε μη γονατίσετε. Εκεί που είστε στον καναπέ, στο σαλόνι, καθίστε εκεί πέρα όλοι μαζί μια οικογένεια, 3 άνθρωποι, 4, 5 άνθρωποι και σκύψτε τα κεφαλάκια σας, γονατίστε καλύτερα έτσι, αλλά λέω τώρα εγώ. Σκύψτε τα κεφάλια σας και κάντε μια προσευχή στον Κύριο, όλοι ένας, κύκλο. Ρολόι, όλοι. Πρώτα ο μπαμπάς, η μαμά, τα παιδιά, όλα να κάνουν μια προσευχούλα. Μικρή. Κάντε μια προσευχή όλοι μαζί. Ενώνει τους αδελφούς, ενώνει την οικογένεια το Πνεύμα το Άγιο, αδελφοί, την ώρα της προσευχής. Μπορεί να έρθει ο Κύριος να σας μιλήσει οικογενειακά. Πόσες φορές μας έχει μιλήσει οικογενειακά ο Θεός, αδελφοί? Πόσες φορές μας έχει μιλήσει με τη φωνή μας ο Θεός την ώρα της προσευχής? Μία μέρα θυμάμαι, αδελφοί, είμαστε στον Κοντόκαλη και προσευχόμουν για ένα σοβαρό πρόβλημα που είχα, προσωπικό, και έλεγα, σε παρακαλώ Κύριε, σε παρακαλώ, κάνε χάρη, ελευθέρωσέ με από αυτό το πράγμα. Και ακούω μια φωνή μέσα μου βροντερή, τη φωνή που όλοι σας ακούτε κατά καιρούς. Και μια λέξη σχηματίστηκε και λέει, έδεσα. Κύριε, τον έδεσε στον εχθρό. Αλληλούια. Και σηκώθηκα από την προσευχή, αναπαυμένος ότι το πρόβλημα λύθηκε. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ένας άλλος αδελφός μας έλεγε, ο Αθανασίου Χρήστος, το εγγονάκι του, αδελφοί, πήρε εκεί πέρα, δεν το προσέξανε, μικρό παιδάκι, δεν ξέρω πόσο χρόνο ήταν, θυμάσαι, πόσο ήταν. Πρέπει να ήταν 3, 4, δεν ξέρω, κάτι τέτοιο. Και πήγε και ήπια, αδελφοί, το χημικό που καθαρίζουν τους αρμούς από τα πλακάκια. Χημικό. Και γλου κατάπιε το. Και πήρε τηλέφωνο του γιατρό, λέει γρήγορα στο νοσοκομείο. Και ο αδελφός ο Χρήστος, δεν θυμάμαι τώρα για ποιο λόγο δεν μπορούσαν να πάνε, δεν είχαν ευθύνη, δεν θυμάμαι τώρα τι έγινε ακριβώς, αλλά πήρε μια πληροφορία μέσα του ότι όλα θα πάνε καλά. Και άκουσε τη φωνή του Θεού, εγώ το έχω αναλάβει. Και λέει στη γυναίκα του, γυναίκα, μην κλαις, μην φοβάσαι, είχαν πανικοβληθεί όλοι. Και πράγματι τα νέα, αδελφοί, από τον γιατρό ήταν καλά. Ούτε καν χρειάστηκε τίποτα. Όλα πήγανε καλά. Ευχαριστούμε τον Θεό. Πόσες φορές ακούμε τη φωνή του Θεού? Μια άλλη φορά, αδελφοί, τελειώνω με αυτό. Είμαστε στην εκκλησία την παλιά, εκεί στη Δονάτου τη Μουλίτσα. Και γίνεται μια προφητεία με τον πατέρα μου. Νομίζω οι περισσότεροι τώρα θα το θυμόσαστε αυτό που θα σας πω.
Και λέει η προφητεία το εξής. Πριν περάσει αυτή η εβδομάδα, Κυριακή ήταν έτσι, πριν περάσει αυτή η εβδομάδα θα σου μιλήσω με το στόμα του γιού σου εν τη αφελία της καρδίας αυτού. Ο Κωνσταντίνος ήταν 2,5, 3, 3,5, κάτι εκεί θα ήταν. Δεν μιλούσε πολύ καλά. Μιλούσε, ξέρετε, όπως μιλάνε τα παιδιά στην ηλικία αυτή. Πέρασε όλη η εβδομάδα, για να μην στα πολυλογώ, πέρασε όλη η εβδομάδα, αδελφοί, και τίποτα δεν έλεγε ο Κωνσταντίνος. Πηγαίναμε από πίσω, τον ακολουθούσαμε στο σπίτι όλη μέρα. Πού θα πει το παιδί, τι θα πει το παιδί, τι θα πει το παιδί. Ήρθε λοιπόν το Σαββάτο το βράδυ και ήμασταν εκεί. Έπαιζε ο Κωνσταντίνος μπροστά στον θερμοσυσσωρευτή, εκεί πέρα, με κάτι αυτοκινητάκια. Και κάτι είπε. Κάτι είπε, αλλά ούτε εγώ ούτε η Κατερίνα δεν ακούσαμε τι είπε. Κάτι είπε, περίεργο, κάτι περίεργο ακούστηκε, αλλά δεν το συγκρατήσαμε. Τι είπε το παιδί, δεν κατάλαβα. Κωνσταντίνε, πες μας παιδί μου τι είπες. Άσε με μπαμπαναπέτσο. Τι είπες παιδί μου, πες μας τι είπες. Ξαναπες το αυτό που είπες, τι είπες. Και μετά από λίγο αδελφοί, εκεί που έπαιζε μετά, γυρνάει, με καρφώνει με τα μάτια του και λέει αμαρτίαν μηδέ πράξεις. Όχι μην κάνεις αμαρτία. Αμαρτίαν μηδέ πράξεις. Τι είναι αυτά τα πράγματα τώρα. Ο Θεός μιλάει αδελφοί. Ο Θεός είναι ζωντανός. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Θεό αδελφοί για όλα. Για το πρόσωπό Του, για την παρουσία Του. Πόσο πολύ την έχουμε ανάγκη την παρουσία του Θεού αδελφοί. Λύνονται τα προβλήματα μόνα τους. Λέμε τι να κάνω. Να εξητήσουμε το πρόσωπο του Κυρίου. Όχι για να μας λύσει τα προβλήματα, αδελφοί, τα οποία θα λυθούν με την παρουσία του Θεού, αλλά αυτό είναι δευτερεύον. Το Κύριο, αδελφοί, για το να εξητεί κανείς το πρόσωπο του Κυρίου, είναι για να φύγει το βάρος της αμαρτίας, για να έρθει η παρησία, για να μπορέσουμε να κάνουμε το θέλημα του Θεού, για να μπορέσουμε να μιλήσουμε στους γνωστούς μας. Μας είπε σήμερα ο Κύριος αδελφοί, ότι έχει μεγάλα πράγματα να κάνει. Και αυτό μας το έλεγε ξανά και ξανά και ξανά, έτσι δεν είναι αδελφοί. Μας το είπε ξανά και ξανά και ξανά ο προφητικός λόγος στο συνέδριο. Ότι έχει πολύ μεγάλα πράγματα να κάνει. Ότι έχει να μας επισκεφθεί ο Κύριος. Και μάλιστα μας υποσχέθηκε ο Θεός αδελφοί ότι θα δώσει πνεύμα αποκάλυψης στους εργάτες Του. Πνεύμα αποκάλυψης. Για ποιο λόγο? Να γίνουμε τίποτα ρήτορες, να κάνουμε τι δηλαδή, για να τα λέμε καλύτερα, για να τα κάνουμε καλύτερα νομίζω. Έτσι, για να τα κάνουμε καλύτερα. Για να καταλάβουμε πιο βαθιά ποιο είναι το θέλημα του Θεού. Να χαμηλώσουμε περισσότερο, να ταπεινωθούμε, να ζωστούμε το προσώψιο, να υπηρετήσουμε ο ένας τον άλλον, αδελφοί. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Θεό, αδελφοί. Νομίζω πως έχουμε καλές βάσεις και πάνω εδώ μπορούμε να χτίσουμε και να προχωρήσουμε. Αμήν. Δόξα στον Κύριο.